Η λαϊκή και συχνά οικιακή, με την εργασία πολλών μελών της οικογένειας βιοτεχνία, αποτέλεσε σημαντικό τομέα οικονομικής ανάσας στις κομμοπόλεις της περιοχής. Ο αργαλιός αποτελεί κοινό γνώρισμα κάθε σπιτιού για μια κατεξοχήν γυναικεία τέχνη, την υφαντική, που η παράδοση την θέλει να ασκείται από την αρχαιότητα. Το πλύσιμο των μαλλιών των προβάτων, το λανάρισμα, το γνέσιμο, το βάψιμο με χρώματα από καρπούς ή φύλλα δέντρων αποτελεί ως σήμερα κορυφαία παράδοση και τελετουργία, με τα κιλίμια και τις πλανκέτες να είναι τα πιο διάσημα υφαντά της Αρνέας. Η κυροπλαστεία στα βραστά. Στον Ταξιάρχη, εκτός από τα υφαντά, όπου και εκεί υπάρχει μεγάλη παράδοση, εξέχει η ταπιτουργία, όπου οι γυναίκες του χωριού, κρατώντας την τέχνη από τις γιαγιάδες, υφαίνουν χαλιά στο ταπιτουργείο του Εθνικού Οργανισμού Προνοίας. Η πνευματική και κοινωνική ζωή των κατοίκων της ορεινής Χαλκιδικής διακατέχεται από έντονο θρησκευτικό συναίσθημα, με τις μεγάλες γιορτές των Αγίων και τα πανηγύρια κάθε χωριού, μπολιασμένο από αρχαίγονες δοξασίες, θρύλους και παραδόσεις. Η λαϊκή πίστη σέβεται και τιμά την Ορθοδοξία, εντάσσοντας όμως το πέρασμα αιώνων, την παραδοχή στη Βασκανία και άλλες πανελλήνιες και προχριστιανικές προλήψεις σε εξωτικά και σε στοιχιά, στη δύναμη τελικά της ίδιας της φύσης όπου βρέθηκαν να ζουν. Κλασικό παράδειγμα η ιστορία με τον περίφημο γεροπλάτανο, προαιώνιο σύμβολο του ομώνυμου χωριού, ένα δέντρο χρονολογούμενο από τον 10ο αιώνα, που έχει άλλωστε ανακηρυχθεί σε μνημείο της φύσης. Το τεράστιο πλατάνι συνδέει την ιστορία του με μύθους και θρύλους, πως εντός του κατοικεί ένα στοιχείο που προστατεύει το χωριό από το άλλο, εχθρικό στοιχείο, που έρχεται από τα μνήματα του Αϊγιώργη για να πάρει κάποιον στο βασίλειο του Άδη, και όταν δεν νικούσε το στοιχείο του πλατάνου, τότε αυτό κλαίγοντας θρηνούσε. Στις διαδεδομένες δοξασίες και δυσιδαιμονίες ανήκει, όπως προαναφέραμε, η Βασκανία, το μάτι, για την οποία υπάρχουν οι χαρακτηριστικές λέξεις βασκαίνου, βάσκαμα, ματιάζου, μάτιασμα, βασκαμένους, ματιασμένους, και εκφράσεις όπως όμορφου που είναι, κακουμάτι να μην του βγει. Η μαγεία και η μαντική, με λέξεις όπως μαεύου, μαΐστρα, σμάδ, γουρ, το να φυλάγεται κόκκινο αυγό του Πάσχα στο εικονοστάσιο στο επόμενο, το να βάζουν στο 12ήμερο των Χριστουγέννων στο τζάκι άσπρη πέτρα για να περάσουν άσπρη, ίσον καλή εννοείται χρονιά, το να μην βάζουν οι νιόπαντροι στο σπίτι τους κλώσσα ούτε με ταξοσκόλικα το πρώτο έτος, ούτε να κρατούν κεριά στα μνημόσυνα και πολλά άλλα που ισχύουν γενικότερα στην Ελλάδα. Η γλώσσα, ελληνική της υπαίθρου, έχει τα βασικά χαρακτηριστικά του μακεδονικού ιδιώματος. Μετατρέπει τα οσεού στο τέλος των ρημάτων, τα οσεού επίσης σε αρσενικά άρθρα ή ονόματα, το εσεή, συγκόπτει φωνήεντα, κυρίως τα «η» ανάμεσα σε σύμφωνα, μετατρέπει σχέσεις συμφώνων όπως φτιάχνου αντί φτιάχνω ή και εισβολές συμφώνων όπως να σε διηγεί και όχι να σε δει, και έχει πολλές λέξεις και ιδιωματικές εκφράσεις που χαρακτηρίζουν τελικά αυτό που λέμε ντοπιολαλιά. Ένα από τα χαρακτηριστικότερα σημεία της ντοπιολαλιάς είναι η χρήση στο υποκοριστικό της κατάληξης ούδη, σε αντίθεση με τα διαδεδομένα άκη, ούλη, ούλα της υπόλοιπης Ελλάδας. Παραδείγματος χάριν θα πούν ένα πηδούδ και όχι παιδάκι ή παιδούλα.
για δυο στη μέση. Και γαρίφαλο στα αυτή πράγμα, και γαρίφαλο στα αυτή. Τα τραγούδια και οι χοροί του τόπου αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι τόσο της καθημερινής ζωής των κατοίκων, ιδίως τις γιορτές και τα πανηγύρια, όσο και της μουσικής παραδοσιακής κουλτούρας ολόκληρης της Ελλάδας. Η εικόνα μιλάει από μόνη της από τη στιγμή που η ορεινή Χαλκιδική μας υποδέχεται στις γιορταστικές στιγμές της. Τα πανηγύρια, αφιερωμένες εορταστικές εκδηλώσεις στη μνήμη των πολιούχων και τοπικών Αγίων, είναι η κορυφαία στιγμή έκφρασης του κοινωνικού και πολιτισμικού παλμού κάθε τοπικής κοινωνίας. Στα Ζερβοχώρια γίνεται η μεγάλη γιορτή του προφήτη Ηλία, που πλαισιώνεται με ένα πλούσιο διήμερο εκδηλώσεων κάθε χρόνο, με παραδοσιακά τραγούδια, φαγητό και φυσικά την αθρώα συμμετοχή δημοτών και ετεροδημοτών. Ο Πολύγυρος, που είναι το κέντρο της πολιτιστικής ζωής του τόπου, έχει ιδιαίτερη ανάπτυξη και σημαντική πνευματική ζωή, με πληθώρα συναυλιών, θεατρικών παραστάσεων και εκθέσεων που πραγματοποιούνται όλο το χρόνο. Λειτουργεί λαογραφικό μουσείο, όπου βρίσκεται συγκεντρωμένο ένα πλούσιο υλικό της παραδοσιακής οικοτεχνίας και ενδυμασίας. Σπάνια μνημεία της ιστορίας και της τέχνης όλης της Χαλκιδικής φιλοξενούνται και εκτίθενται στο Αρχαιολογικό Μουσείο της πόλης. Σε αυτό τον ιστορικό πολύ γερό ή και πολύαρο, λέξεις όπου αναζητείται η ετυμολογία της ονομασίας του, συναντούμε πλήθος γιορτών, πανηγυριών και εκδηλώσεων, με αποκορύφωμα το δεκαήμερο του Καρναβαλιού, τα μουσικά χορευτικά θεατρικά γεγονότα του Αυγούστου και τα πανηγύρια Αγίων Αναργύρων, Παναγίας, προφήτη Ηλία με κέρασμα, της Αγίας Τριάδος, του Αγίου Νικολάου Ορφανού και του Αγίου Βλασίου με κουρμπάνι. Στον Ταξιάρχη μεγάλη γιορτή γίνεται την Καθαρή Δευτέρα, με γλέντι και παραδοσιακή μουσική, λαϊκό γλέντι τη Δευτέρα του Πάσχα, παραδοσιακό κουρμπάνι του Αγίου Νικολάου και του Αγίου Παντελεήμονα, καθώς και μανιταρογιορτή στις αρχές Σεπτεμβρίου, με τις γυναίκες του χωριού να ψήνουν μανιταρόπιτες, να τηγανίζουν μανιτάρια και να ακολουθεί γλέντι. Το πασχαλινό κιόσκι, το ζύγιασμα και το κούτσμανους είναι οι σημαντικότερες πασχαλινές εκδηλώσεις στην Αρναία αλλά και στα Ζερβοχώρια. Εδώ γίνονται και τα χελιδονίσματα, ένα έθιμο που κρατά από την αρχαία Ελλάδα, στο οποίο παιδιά του Δημοτικού Σχολείου υποδέχονται την Άνοιξη με παραδοσιακές στολές και τραγούδια, όπως η Χελιδόνα έρχεται από την Αραβία, φέρνει την Άνοιξη, φέρνει το καλοκαίρι. Στις 26 Ιουλίου γίνεται στην Αρναία το μεγαλύτερο πανηγύρι, αυτό της Αγίας Παρασκευής, όπου την παραμονή έχει γίνει ο Εσπερινός, το μεγάλο γλέντι και το παραδοσιακό κουρμπάνι. Ορεινή Χαλκιδική. Τόπος φτιαγμένος για ανθρώπους ατόφιους, για ανθρώπους που σμήλεψαν την ψυχή τους μες στο βουνό και διάλεξαν και κέρδισαν να ζουν εκεί ψηλά.